Κνούτ Χάμσουν, Βικτόρια. Κεφάλαιο 9. Η Καμίλα προχωρούσε προς το μήλο γεμάτη χαρά και ζωντάνια. Ήταν μόνη. Μπήκε κατευθείαν στο μικρό σπιτάκι και είπε χαμογελαστή: «Συγχωρέστε με που δεν χτύπησα, το ποτάμι κάνει τόσο θόρυβο, σκέφτηκα ότι δεν θα ακούγατε την πόρτα». Κοίταξε γύρω της και είπε ενθουσιασμένη: «Πόσο όμορφα είναι εδώ, υπέροχα! Πού είναι ο Γιωχάνες?» «Ξέρετε, τον γνωρίζω. Πώς είναι το μάτι του?» Της έδωσαν μια καρέκλα και κάθισε. Φώναξαν τον Γιωχάνες. Το μάτι του ήταν ακόμα κόκκινο και πρισμένο. «Ήρθα με δική μου πρωτοβουλία», είπε η Καμίλα, πλησιάζοντάς τον. «Ήθελα να βεβαιωθώ ότι συνεχίζετε να βάζετε κομπρέσες στο μάτι σας». «Δεν είναι τίποτα. Είστε πάντως πολύ καλοί και ευγενικοί. Μιας και κάνετε τον κόπο να έρθετε μέχρι εδώ, θέλετε να δείτε το μήλο. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Να σας συστήσω από εδώ η μητέρα μου», είπε ο Γιωχάνες, αγκαλιάζοντας την ηλικιωμένη γυναίκα. Κατέβηκαν στο μήλο. Ο γερομηλωνάς έβγαλε το κασκέτο και μουρμούρισε κάτι που η Καμίλα δεν κατάλαβε. Ωστόσο του χαμογέλασε και απάντησε στην τύχη: ευχαριστώ, ναι, θα ήθελα να δω το μήλο». Ο θόρυβος την τρόμαζε. Κρατούσε το χέρι του Γιωχάνες και κοιτούσε μία τον έναν άντρα και μία τον άλλον όποτε μιλούσαν. Θα έλεγε κανείς ότι ήταν κουφή. Η τροχή και η μηχανή του μήλου της προκαλούσαν έκπληξη. Γελούσε και μέσα στον ενθουσιασμό της κουνούσε το χέρι του Γιωχάνες δείχνοντάς του διάφορα εξαρτήματα. Σταμάτησαν το μήλο, έπειτα τον έβαλαν πάλι να δουλέψει, έτσι ώστε να καταλάβει τη λειτουργία του. Αρκετή ώρα μετά το τέλος της επίσκεψης, η Καμίλα συνέχισε να μιλά με υπερβολικά δυνατή φωνή. Το αποτέλεσμα ήταν κωμικό. Θα έλεγε κανείς ότι τα αυτιά της βούιζαν ακόμα. Ο Γιωχάνες τη συνόδευσε στον πύργο. «Μπορείτε να καταλάβετε γιατί σας χτύπησε στο μάτι?» τον ρώτησε. Και αμέσως μετά πήγε για κυνήγι. Τι απέσια ιστορία. Η Βικτόρια δεν έκλεισε μάτι όλη τη νύχτα. «Θα κοιμηθεί καλύτερα απόψε. Πότε υπολογίζετε να φύγετε?» «Αύριο. Και εσείς πότε επιστρέφετε στην πόλη?» «Στο τέλος των διακοπών. Θα μπορούσα να σας δω το απόγευμα». «Α, ναι, ευχαρίστως», είπε η κοπέλα ενθουσιασμένη. «Μου έχετε μιλήσει για μια σπηλιά που είναι δική σας. Πρέπει να μου τη δείξετε». «Θα έρθω να σας πάρω». Κατά την επιστροφή στο σπίτι του, ο Γιωχάνες κάθισε αρκετή ώρα σε μια πέτρα για να σκεφτεί. Μια χαρούμενη γλυκιά σκέψη τον απασχολούσε. Το απόγευμα πήγε στον πύργο και ζήτησε την Καμίλα. Ενώ περίμενε μπροστά στο σπίτι, η Βικτόρια εμφανίστηκε για μία μόνο στιγμή σε ένα παράθυρο του πρώτου ορόφου. Τον κοίταξε έντονα, έκανε στροφή και εξαφανίστηκε. Κατέβηκε η Καμίλα. Ο Γιωχάνες την πήγε στο λατομείο και στη σπηλιά. Η κοπέλα με την ήρεμη χαρούμενη διάθεσή της κατάφερε να διώξει τη μελαγχολία του. Οι απλές γλυκές κουβέντες που έβγαιναν από τα χείλη της έκαναν τον αέρα να μοιάζει πιο ανάλαφρος και κάθε λέξη ήταν σαν ευλογία. Σήμερα η τύχη ήταν με το μέρος του. «Θυμάμαι, Καμίλα, που μου προσφέρατε κάποτε ένα στιλέτο σε μια ασημένια θήκη. Το έβαλα σε ένα κυβότιο με άλλα αντικείμενα γιατί δεν το χρησιμοποιούσα. Λοιπόν, το έχασα. Τι κρίμα. Ίσως να μπορέσω να βρω ένα ίδιο. Θα προσπαθήσω». Είχαν πάρει το δρόμο του γυρισμού. «Κι εσείς θυμόσαστε το μεγάλο χρυσό μενταγιόν που μου είχατε δώσει? Ήταν βαρύ με σκαλιστή βάση. Είχατε χαράξει όμορφα λόγια». «Ναι, θυμάμαι. Πέρσι στο εξωτερικό το δώρισα». «Το χαρίσατε σε κάποιον? Γιατί?» «Το έδωσα για ενθύμιο σε ένα νερό φίλο, ένα Ρώσο. Με ευχαρίστησε γονατιστός». «Τόσο πολύ του άρεσε?» «Βέβαια, για να πέσει στα γόνατα θα τρελάθηκε από χαρά. Θα σας δώσω ένα άλλο». «Θα το κρατήσετε για σας?» Έφτασαν στο μονοπάτι που οδηγούσε από το μήλο στον πύργο. Ο Γιωχάνες σταμάτησε. Εδώ κοντά, σε αυτή τη φιλοσιά, έγινα μάρτυρας μιας περίεργης σκηνής. Περπατούσα ένα βράδυ όπως κάνω συχνά μέσα στη μοναξιά μου. Ήταν καλοκαίρι και ο ουρανός πεντακάθαρος. Κάθισα πίσω από τη φιλοσιά για να σκεφτώ. Εκείνη τη στιγμή 2 άνθρωποι ξεπρόβαλαν από το δρομάκι. Η γυναίκα σταμάτησε. Ο συνοδός της τη ρώτησε «Γιατί σταματάτε?» Μην παίρνοντας απάντηση πρόσθεσε «Συμβαίνει κάτι?»
Όχι, λέει εκείνη. Αλλά δεν πρέπει να με κοιτάζετε έτσι. Μα δεν έκανα τίποτα κακό, απλώς σας κοίταζα, αυτό είναι όλο, απάντησε εκείνος. Ναι, είπε αυτή. Ξέρω ότι μ' αγαπάτε, αλλά ο μπαμπάς δεν θα δεχτεί ποτέ αυτό το γάμο, καταλαβαίνετε. Είναι αδύνατον. Έχετε δίκιο, είναι αδύνατον, ψιθύρισε αυτός. Έπειτα η γυναίκα πρόσθεσε, το χέρι σας είναι τόσο φαρδί, πόσο μεγάλος είναι ο καρπός σας, και του χάιδεψε τον καρπό. Και μετά, ρώτησε η Καμήλα ύστερα από μια μικρή σιγή. Μετά δεν ξέρω τι έγινε, απάντησε ο Ιωάννης. Αλλά γιατί κατά τη γνώμη σας μίλησε για τα χέρια του? Ίσως επειδή είχε όμορφα χέρια και με τη μανσέτα του άσπρου πουκαμίσου θα έδειχναν πολύ ωραία. Νομίζω πως ξέρω γιατί το είπε. Ίσως και εκείνη να τον αγαπούσε. Καμήλα, αν σας αγαπούσα πολύ και ήμουν διατεθειμένος να περιμένω λίγα χρόνια, θέλω να πω, ακούστε, ξέρω πως δεν είμαι αντάξιός σας. Παρ' όλα αυτά θα θέλατε να με παντρευτείτε, αν σας το ζητούσα ξανά σε 1-2 χρόνια? Καμία απάντηση. Η Καμήλα είχε γίνει κατακόκκινη και σαστισμένη, έπλεκε και ξέμπλεκε τα δάχτυλά της. Την έπιασε από τη μέση και επέμεινε. Νομίζετε ότι θα ήταν δυνατό? Ναι, το απάντησε και ρίχτηκε στην αγκαλιά του. Την επόμενη μέρα τη συνόδευσε στην προκυμαία. Φίλησε τα παιδικά αθώα χεράκια της με ευγνωμοσύνη και χαρά. Η Βικτόρια δεν ήταν μαζί της. Γιατί δεν ήρθε κανείς να σας συνοδεύσει? Η Καμήλα του εξήγησε με τρομαγμένο βλέμμα ότι ο πύργος ήταν βυθισμένος στο πένθος και τη θλίψη. Το πρωί εκείνο είχε φτάσει ένα τηλεγράφημα. Μόλις το διάβασε ο πυργοδεσπότης έγινε άσπρο σαμπανί. Ο αυλάρχης και η γυναίκα του έκλαιγαν με αναφιλητά. Ο Ότο είχε σκοτωθεί στο κυνήγι το προηγούμενο βράδυ. Ο Ιωάννης άρπαξε την Καμήλα από το χέρι. «Είναι νεκρός! Ο υπολογαγός!» «Ναι, θα φέρουν εδώ τη σωρό του, είναι φρικτό». Προχώρησαν πιο κάτω, καθένας απορροφημένος στις σκέψεις του. Τελικά οι ομιλίες στην προκυμαία, ο θόρυβος από το πλοίο και οι φωνές των αυτών τους επανέφεραν και πάλι στην πραγματικότητα. Η Καμήλα του άπλωσε ντροπαλά το χέρι της και αυτός το φίλησε. «Ξέρω δεν είμαι αντάξιός σου, Καμήλα, από πολλές απόψεις, αλλά θα προσπαθήσω με όλες μου τις δυνάμεις να σε κάνω ευτυχισμένη, αν με θέλεις κι εσύ». «Ναι, το θέλω, πάντα το ήθελα, πάντα». «Θα σε συναντήσω σε λίγες μέρες», της υποσχέθηκε. «Ναι, θα τα ξαναπούμε σε μια εβδομάδα», επιβιβάστηκε. Ο Ιωάννης κούνουσε το χέρι του μέχρι που η κοπέλα χάθηκε από τα μάτια του. Όταν γύρισε για να φύγει, η Βικτόρια στεκόταν πίσω του. Κουνούσε το μαντίλι της προς τα εκεί όπου ήταν η Καμήλα. «Έφτασα κάπως αργά», είπε σαν να απολογείτο. Εκείνος δεν απάντησε. Τι θα μπορούσε να πει? Να την παρηγορήσει για το πένθος της, να της σφίξει το χέρι? Η φωνή της ήταν σβησμένη και το πρόσωπό της μαρτυρούσε την ταραχή της. Ήταν φανερό ότι η είδηση για το χαμό του Ότο την είχε συγκλονίσει βαθιά. Ο κόσμος έφευγε από την προκυμαία. «Το μάτι σας είναι ακόμα κόκκινο», παρατήρησε η Βικτόρια ενώ άρχισε να περπατά. Ο Ιωάννης έστεκε ασάλευτος και εκείνη γύρισε προς το μέρος του. «Ότο είναι νεκρός», του είπε με ψυχρή φωνή και μάτια που πετούσαν σπίθες. «Δεν λέτε τίποτα. Είστε τόσο περήφανος. Ήτανε 1000 φορές καλύτερος από σας, ακούτε? Ξέρετε πώς πέθανε? Μια σφαίρα τον βρήκε στο κεφάλι. Έγινε κομμάτια το ανόητο κεφαλάκι του. Ήταν 1000 φορές καλύτερος». Ξέσπασε σε λυγμούς και επέστρεψε απελπισμένη σπίτι της. Αργά το ίδιο βράδυ χτύπησαν την πόρτα του Μιλωνά. Ο Ιωάννης άνοιξε και είδε τη Βικτόρια να του κάνει νεύμα να βγει.
υπάκουσε. Τον πήρε απότομα από το χέρι και τον τράβηξε προς το δρομάκι. Το χέρι της ήταν παγωμένο. «Καλύτερα να καθίσετε», της είπε εκείνος. «Καθίστε να ξεκουραστείτε για λίγο, είστε κουρασμένοι». Κάθισαν και οι δύο. «Τι θα σκέφτεστε για μένα, που δεν σας αφήνω σε ησυχία», ψέλισε η Βικτόρια. «Είστε πολύ στεναχωρημένοι», είπε αυτός. «Ακούστε με και προσπαθήστε να ηρεμήσετε, Βικτόρια. Μπορώ να κάνω κάτι για εσάς?» «Σας παρακαλώ. Σ' ό,τι έχετε ιερό. Σας ζητώ να με συγχωρήσετε για σήμερα το πρωί. Ναι, είμαι πολύ δυστυχισμένη εδώ και πολλά χρόνια. Είπα ότι ήταν 1000 φορές καλύτερος από εσάς, δεν είναι αλήθεια, συγχωρήστε με. Είναι νεκρός και ήταν ο αραβωνιαστικός μου. Γι' αυτό είπα ότι είπα. Πιστεύετε ότι δέχτηκα να τον παντρευτώ με τη θέλησή μου, Γιωχάνες? Βλέπετε αυτό το δαχτυλίδι? Είναι το δαχτυλίδι των αραβώνων μου. Μου το έδωσε πολύ καιρό πριν και τώρα το πετάω. Ναι, το πετάω». Έριξε τη Βέρα μακριά μέσα στο δάσος και την άκουσα να πέφτει κάπου ανάμεσα στους θάμνους. «Ο μπαμπάς το ήθελε. Ο μπαμπάς είναι φτωχός, χρεοκόπησε. Και ο Ότο θα γινόταν τόσο πλούσιος κάποια μέρα. Θα με υπακούσεις», μου είπε ο μπαμπάς. «Δεν θέλω», απάντησα εγώ. «Σκέψου τους γονείς σου, σκέψου τον πύργο, το όνομά μας, την τιμή μου». «Σύμφωνοι. Δώσε μου 3 χρόνια ακόμα και θα το κάνω». Ο μπαμπάς με ευχαρίστησε και περίμενε. Ότο περίμενε. Όλος ο κόσμος περίμενε. Αλλά το δαχτυλίδι έπρεπε να το φοράω. Ο καιρός πέρασε και κατάλαβα ότι δεν θα άλλαζε τίποτα. Γιατί να περιμένω άλλο? «Πήγαινε λοιπόν να φέρεις το σύζυγό μου», είπα μια μέρα στον μπαμπά. «Ο Θεός να σε ευλογεί», μου απάντησε εκείνος, ευχαριστώντας με και πάλι που δέχτηκα. Και έτσι ήρθε ο Ότο. Δεν πήγα να τον υποδεχτώ στην προκυμαία, μόνο έμεινα μπροστά στο παράθυρο του δωματίου μου, από όπου τον είδα να φτάνει με την άμαξα. Τότε έτρεξα στη μητέρα μου και έπεσα στα πόδια της. «Τι έχεις, παιδί μου?» με ρώτησε. «Δεν μπορώ να τον παντρευτώ και αυτός είναι τώρα εδώ, περιμένει κάτω. Κάντε καλύτερα μια ασφάλεια ζωή στο όνομά μου και θα εξαφανιστώ, θα πέσω στη θάλασσα ή στον καταράκτη. Θα είναι καλύτερα για μένα». Η μαμά χλώμιασε σαν το κερί και έβαλε τα κλάματα. Έπειτα ήρθε ο μπαμπάς. «Λοιπόν, Βικτόρια, πρέπει να κατέβεις να του ευχηθείς το καλώς όρισες». «Δεν μπορώ. Μου είναι αδύνατον», τον οικέτευσα. Τον παρακάλεσα να με λυπηθεί και να υπογράψει καλύτερα μια ασφάλεια ζωή στο όνομά μου. Ο μπαμπάς δεν είπε λέξη, πήρε μια καρέκλα, κάθισε και βυθίστηκε στις σκέψεις του. Τα χέρια του έτρεμαν. Όταν τον είδα έτσι δεν άντεξα και του είπα «Εντάξει, πήγαινε να το βρεις, είμαι σύμφωνη». Η Βικτόρια σταμάτησε να μιλά. Τρανταζόταν από ρίγη. Ο Γιωχάνες πήρε και το άλλο της χέρι και το ζέστανε. «Ευχαριστώ, Γιωχάνες. Σας παρακαλώ, κρατήστε μου σφιχτά το χέρι μου. Σας παρακαλώ. Θεέ μου, πόσο ζεστά χέρια έχετε, σας είμαι ευγνώμων. Αλλά αυτά που σας είπα στην προκυμαία πρέπει να τα ξεχάσετε». «Τα έχω ήδη ξεχάσει». «Θέλετε να πάω να σας φέρω ένα σάλι?» «Όχι, ευχαριστώ, δεν καταλαβαίνω όμως γιατί τρέμω έτσι, ενώ το κεφάλι μου είναι τόσο ζεστό. Ιωάννης, πρέπει να σας ζητήσω να συγχωρήσετε τόσα πράγματα». «Όχι, δεν χρειάζεται. Και τώρα είστε πιο ήρεμοι. Καθίστε ήσυχα εδώ. Βγάλετε ένα λόγο προς τιμήν μου. Από τη στιγμή που σηκωθήκατε για να μιλήσετε στην ώρα που ξανακαθίσατε, δεν ήξερα πια τι να κάνω. Άκουγα μόνο τον ήχο της φωνής σας. Ήταν σαν μουσική, σαν μια μελωδία που με γέμιζε απελπισία και συγχρόνως με μάγευε. Ο μπαμπάς με ρώτησε γιατί φώναξα και σας διέκοψα. Θύμωσε. Η μαμά όμως δεν έκανε καμία ερώτηση. Είχε καταλάβει. Τα είχα εξομολογηθεί όλα στη μαμά. Εδώ και πολύ καιρό. Και πριν 2 χρόνια, όταν επέστρεψα από την πόλη, της ξαναείπα τα ίδια πράγματα. Ήταν εκείνη τη φορά που σας συνάντησα. Ας μην μιλάμε γι' αυτό. Ναι, αλλά
Συγχωρήστε με, δείξτε επίοικια, τι μπορώ να κάνω. Ο μπαμπάς είναι σαν τρελός, βηματίζει πέρα δόθε στο γραφείο του. Γι' αυτόν ήρθε η καταστροφή. Αύριο είναι Κυριακή και αποφάσισε να δώσει άδεια σε όλο το προσωπικό. Είναι η μόνη απόφαση που μπόρεσε να πάρει. Το πρόσωπό του είναι σκοτεινό και δεν λέει κουβέντα. Τόσο πολύ τον επηρέασε ο χαμός του παραλίγου γαμπρού του. Είπα στη μαμά ότι θα ερχόμουν να σας δω. Πρέπει εσύ και εγώ αύριο να συνοδεύσουμε τον αυλάρχη και τη γυναίκα του στην πόλη, μου απάντησε εκείνη. Πάω στο Γιωχάνες, της επανέλαβα. Ο μπαμπάς δεν έχει αρκετά χρήματα για να πληρώσει το ταξίδι και για τους τρεις μας και άλλωστε προτιμά να μείνει εδώ μόνος, συνέχισε η μαμά, προσπαθώντας να αλλάξει θέμα. Πλησίασα την πόρτα, η μαμά με κοιτούσε. Πηγαίνω σπίτι του, είπα για τελευταία φορά. Η μαμά ήρθε πλάι μου, με φίλησε και είπε «Ας σας ευλογήσει ο Θεός». Ο Ιωάννης άφησε τα χέρια της Βικτόριας. «Ορίστε, ζεσταθήκατε». «Σας ευχαριστώ πολύ, ναι, τώρα ζεστάθηκα. Ας σας ευλογήσει ο Θεός», μου είπε. Τα είχα εξομολογηθεί όλα στη μαμά, τα ήξερε όλα από καιρό. «Ποιον αγαπάς λοιπόν, αγαπημένο μου παιδί?» «Με ρωτάς», της είπα. «Το Ιωάννης αγαπώ, αυτόν και κανέναν άλλο. Πάντα τον αγαπούσα». Ο Ιωάννης σάλεψε ελαφρά. «Είναι αργά. Δεν θα ανησυχούν για σας στο σπίτι?» «Όχι. Ξέρετε καλά ότι σας αγαπώ, Ιωάννης. Το έχετε καταλάβει. Έτσι δεν είναι? Μου λείψατε αυτά τα τελευταία χρόνια». «Δεν φαντάζεστε πόσο μου λείψατε. Ερχόμουν εδώ σε αυτό το δρομάκι και έλεγα θα προχωρήσω πιο πολύ μέσα στο δάσος, γιατί αυτός περπατούσε πάντα εδώ. Και το έκανα. Την ημέρα που έμαθα ότι θα επιστρέφατε, ντύθηκα με φωτεινά χρώματα, έβαλα ένα κίτρινο φόρεμα. Μετά αρρώστησα από την αδημονία, από την αγωνία μου. Τριγυρνούσα στα δωμάτια. Λάμπει σήμερα, πρόσεξε η μαμά. Και εγώ έλεγα συνέχεια μέσα μου, γύρισε, θαύμα, γύρισε. Την επόμενη μέρα, μην μπορώντας να κρατηθώ άλλο, έβαλα πάλι το κίτρινο φόρεμα και ανέβηκα στο λατομείο για να σας συναντήσω. Το θυμάστε? Σας βρήκα, αλλά δεν μάζευα λουλούδια όπως σας είχα πει. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός του περιπάτου, έτσι κι αλλιώς. Για μένα ήταν αρκετό που αντίκρισα το πρόσωπό σας. Είχαν περάσει κοντά 3 χρόνια από την τελευταία μας συνάντηση. Τότε κρατούσατε στο χέρι ένα κλαδί και με αυτό μαστιγώνατε τον αέρα. Όταν φύγατε, το μάζεψα κρυφά και το πήρα μαζί μου». «Βικτόρια», είπε με τρεμάμενη φωνή, «δεν πρέπει να μου λέτε τέτοια πράγματα». «Ναι», παραδέχτηκε εκείνη σφίγγοντας του το χέρι με αγωνία. Δεν πρέπει, μάλλον δεν σας είναι πολύ ευχάριστα». Άρχισε να του χαϊδεύει το χέρι με νευρικότητα. «Δεν σας κατηγορώ, εξάλλου σας έκανα τόσο να υποφέρετε. Πιστεύετε ότι κάποια μέρα θα μπορέσετε να με συγχωρέσετε?» «Σας έχω καιρό τώρα συγχωρέσει. Δεν είναι αυτό το θέμα». «Ποιο είναι λοιπόν?» Ο Ιωάννης έμεινε για λίγο σιωπηλός. «Είμαι αραβωνιασμένος», της είπε.